γνωρίζετε από μένα. Είμαι ο Θανάσης Μπακατζούνης, είμαι ο πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου της Μπακατζούνης Μπαχαρικά ΑΕ, που έχει έδρα το πατρό Κοζάνης. Καταρχήν θα ήθελα να πω ένα μπράβο στους διοργανωτές. Είναι πάρα πολύ σημαντικό και τα συγχαρητήρια, τα προσωπικά μου και εκ μέρους της εταιρείας μας, στα παιδιά, τα οποία πραγματικά κάναμε πάρα πολύ καλή δουλειά. Σχετικά με τον τρόπο, μας κάλυψε και η κυρία καθηγήτρια που έχουμε την τιμή να είναι σήμερα μαζί μας για το περίφημο αυτό προϊόν, τις ευεργετικές του ιδιότητες και τις εφαρμογές που έχει στη βιομηχανία. Στο σύντομο μικρό χρονικό διάστημα που έχω, θα αναφερθώ στη δική μας την εταιρεία, ποιος είναι αυτός ο Μπακατζούνης, τι δραστηριότητα κάνει ακριβώς. Το 1976 λοιπόν, ο Μάρκος ο Μπακατζούνης ξεκίνησε συνεταιρικά μαζί με τον Κωνσταντίνο Γκέκα τη συσκευασία και διανομή μπαχαρικών στη Δυτική Μακεδονία, που ήταν μια πρωτοποριακή κίνηση για τα δεδομένα εκείνης της εποχής. Το 1982 ξεκινά την οικογενειακή επιχείρηση έπειτα από τη δεξιοδότηση του κ. Γκέκα. Ακολουθούν δύο μετεγκαταστάσεις σε μικρούς βιοτεχνικούς χώρους εντός της πόλης της Κοζάνης και η είσοδος το 1994 και το 1996 στην επιχείρηση των δύο ιών, Αθανασίου και Παναγιώτη αντίστοιχα. Το 1996 με την ίδρυση της Μάρκος Μπακατζούνης και η ανώνυμης εταιρείας και την υπαγωγή στον αναπτυξιακό νόμο του 1892, μέσω της Αγροτικής Τράπεζας έγινε η σημερινή εγκατάσταση συνδιόκτητο υπόβαθρο 15 στρεμμάτων και στεγασμένο χώρο 1.500 τετραγωνικών μέτρων στην περιοχή Πατερό Κοζάνης, δίπλα από τον κόμβο της Εγνατίας Οδού. Το 2007, με την υπαγωγή στο ΠΕΠ Δυτικής Μακεδονίας, ολοκληρώθηκε μια ακόμα μεγάλη σειρά παρεμβάσεων και βελτιώσεων σε λογισμικό, σε μηχανολογικό αλλά και σε κτηριακό εξοπλισμό. Ποια είναι η δραστηριότητα της δικής μας εταιρείας? Είναι η παραλαβή πρώτων υλών. Είναι ο ποιοτικός έλεγχος, η επεξεργασία και η συσκευασία, ασφαλώς η αποθήκευση, υπάρχει τμήμα πωλήσεων και εξαγωγές από το 1999 σε χώρες όπως είναι η Αυστραλία, η Γερμανία, η Αυστρία, το Βέλγιο, η Ιταλία, η Ελβετία και η Αμερική. Επίσης, η εταιρεία μας έχει τη διανομή και υπηρεσίες logistics με τις ειδικές συνεργασίες σε ελληνικές κυρίως εταιρείες όπως είναι το Media Keys, είναι η Αγκρίνο με τα ριζιόσπια, είναι η εταιρεία Μέγα ΑΕ. Ποια είναι η φιλοσοφία μας? Συνεχής έρευνα κάλυψης των καταναλωτικών αναγκών και παραγωγής καινοτόμων νέων προϊόντων. Σε αυτή την καινοτομία μπήκε και ο τρόπος Κοζάνης που το κάναμε εφαρμογή στο προϊόν Σαλέπι. Το ρόφημα για το οποίο θα μιλήσουμε στην πορεία. Αυστηρή επιλογή ποιοτικών πρώτων υλών. Υπερσύγχρονος μηχανολογικός εξοπλισμός. Εσωτερικό τμήμα ποιοτικού ελέγχου στελεχωμένο από τεχνολόγο τροφίμων. Ιστοποίηση από την Τούβα Ούστρια Ελλάς είναι το ISO το 22.000 του 2005. Επίσης, η εταιρεία μας συνεργάζεται με επιστημονικούς φορείς, εξωτερικά εργαστήρια, όπως είναι η AgroLab και Food Lab. Είναι εργαστήρια ποιοτικού ελέγχου. Η φιλοσοφία μας είναι να δίνουμε έμφαση στα ελληνικά προϊόντα, ειδικά όπου υπάρχει αξιόλογη παραγωγή, αλλά και στην ανάπτυξη και προώθηση παραδοσιακών ελληνικών προϊόντων, όπως είναι οι βαφές για τα αυγά, το σαλέπι ρόφημα, το σαλέπι με κρόκο Κοζάνης με σαφράν, που η πρώτη είναι ο κρόκος Κοζάνης, αρωματικά φυτά όπως είναι η ρίγανη, το τσάι του βουνού. Στρατηγική μας είναι να παράγουμε πάντα 100% φυσικά προϊόντα, χωρίς βελτιωτικά γεύσεων, χωρίς τεχνητά χρώματα και χωρίς συντηρητικά. Αυτή η αρχή ακολουθείται και στα ανοίγματα μπαχαρικών. Τώρα, κατά τη διαδικασία της παραγωγής, στο τμήμα της παραγωγής η εταιρεία μας προσπαθεί να είναι εξοπλισμένη με την τελευταία λέξη της τεχνολογίας, παράγοντας περίπου 400 κωδικούς από 70 διαφορετικές πρώτες ύλες. Υπάρχουν δύο διαφορετικά συστήματα άλεσης, με κόσκινα προκαθαρισμού και κόσκινα εξόδου τελικού προϊόντος, με ανιχνευτές μετάλλων χίδιν και τελικού προϊόντος για την εξασφάλιση της απαιτούμενης κοκομετρίας.
Υπάρχουν δοσομετρικά, ογκομετρικά και ζυγιστικά συστήματα πληρώσεως με αυτόματες και διαυτόματες γραμμές παραγωγής. Η παραγωγική διαδικασία είναι πιστοποιημένη από την Τούβα Ορθοπλευράς σύμφωνα με το ευρωπαϊκό πρότυπο όπως ανέφερε και πριν. Ας δούμε εν συντομία την αγορά του μπαχαρικού. Τι είναι το μπαχαρικό? Καταρχήν είναι ένα φυσικό προϊόν το οποίο έχει ευεργετικές ιδιότητες, είναι απαραίτητο στην κουζίνα της σύγχρονης νοικοκυράς, αλλά και το απαιτητικό επαγγελματία. Ο καταναλωτής απαιτεί άριστη ποιότητα και ένα ασφαλές προϊόν. Επίσης, απαιτεί άριστη σχέση ποιότητας και τιμής. Το retail είναι η διανομή των προϊόντων στα σούπερ μάρκετ, σε mini μάρκετ, καταστήματα τροφίμων και παραδοσιακών προϊόντων. Υπάρχει όμως και η αγορά του catering, που είναι μια μεγάλη αγορά, μη μετρήσιμη, η οποία απευθύνεται κυρίως σε επαγγελματίες.